Υπάρχει ένα μπέρδεμα σχετικά με το τι ακριβώς είμαι. Λογοτέχνης, θεολόγος. Οι βιβλιοπόλες δεν ήξεραν πού να τοποθετήσουν τα βιβλία μου, στο θεολογικό ράφι ή στο λογοτεχνικό. Σε αυτό όμως υπάρχει μια απάντηση, την οποία θα σας διαβάζω. Μερικές φράσεις του Βασιλείου που λέει ποιος είναι ο λογοτέχνης. Αναφέρεται στον Αβά Ισαάκ το Σύρο. Είναι και ο ίδιος λογοτέχνης. Και τόσο πολύ λογοτέχνης που φτάνει στο σημείο να μην είναι. Έχει ξεπεράσει τη λογοτεχνία. Και ποιος είναι ο αγώνας ο λογοτεχνικός? Είναι η πάλη με τις λέξεις και ο αγώνας για την έκφραση. Απεκδίεσαι την προβολή. Εγκαταλείπεις την άμυνα. Όλα σου κάνουν καλό. Με άλλο ασχολείσαι. Αποφεύγεις τα ανθρώπινα και βρίσκεις τους ανθρώπους. Φτάνεις στη σιωπή και μιλά με άλλο τρόπο ο λόγος και η ζωή σου.